από την εξέταση την κλινική, μετά από τις μετρήσεις που γίνονται είτε με τα εξωτερικά δηλαδή δεν σέζους. πρέπει να δεις και το δέρμα, πόσο αντέχει. Φυσικά, μελετάμε το πάχος του δέρματος, του υποδωρείου λίπους. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξουμε σε ποιο ανατομικό επίπεδο θα βάλουμε το ένθεμά μας. Είτε πάνω από τον μη που ακούτε πολλές φορές, είτε κάτω από τον μείζωνα θωρακικό μη. Όσο πιο λεπτό είναι το δέρμα, όσο πιο αδύνατη είναι μια γυναίκα, τότε επιβάλλεται και συνήθως κατά μέσο όρο εκεί μπαίνουν τα ενθέματα κάτω από το μείζωνα θωρακικό μη. Ένας άλλος παράγοντας που κοιτάζουμε είναι αν υπάρχει τυχόν προεγχειρητικά συμμετρία στις θηλές, την απόσταση που έχει το ένα στήθος από το άλλο, τη βάση του κάθε ημιθωρακίου, τη διάμετρο δηλαδή στην οποία θα χωρέσουν τα ενθέματα που θα διαλέξουμε. Άρα μετά από τις μετρήσεις, μετά από το 3D imaging που κάνουμε τόσο ώστε να έχουμε μια αντίληψη γυναίκες πώς τους ταιριάζει το ένθεμα, μετά από τα εξωτερικά sizers που προσαρμόζουμε εκείνη την ώρα για να δούμε τους